So before this video starts, I want to tell you some things. Yeah. This server I have called girly. Επειδή δεν ξέρω τι να βάλω ποτέ. Εντάξει, άντε. Τι να βάλω. Donut. Ξέρω εγώ γιατί. Να, και ο IP είναι αυτός που βρίσκω. Ακριβώς αυτά. Save. Πατήστε save. Μπείτε στον κόσμο. Θα σας δείξω αμέσως τώρα τι είναι. Ναι, αυτός εδώ είναι ο σερβερ, όπως βλέπετε. Αυτό το έχω χτίσει εγώ με ένα φίλο μου. Απλώς τώρα επειδή δεν είναι μέσα δεν μπορώ να είμαι creative. Αλλά εδώ πέρα θα φτιάξουμε warp info, εντάξει, εκεί πέρα. Και games, survival games και τέτοια. Ξέρετε, τελικά. Και υπάρχουν τόσα ranks. VIP, OP, admin, owner, YouTuber που το έχω εγώ, boss owner, builder, helper and swag. Θα ήθελα να ήμουν και το Cowner αυτό εδώ. Ναι, επειδή είναι πολύ καλό, υπάρχουν και αυτά τα free. Αλλά το YouTuber είναι πολύ πιο ωραίο. Look at this bitch. Hey, ναι, με ένα λεπτό. YouTuber δεν is break. Να το και εδώ. Ναι, και οπότε μπείτε σε αυτό το server, είναι πολύ καλός. Απλώς τώρα ακόμα το φτιάχνουμε. Ναι. Hello sir, but the server is brokers working on. Ναι, το φτιάχνουμε ακόμα, οπότε άμα θέλετε ελάτε και εσείς να μου βοηθήσετε και let's go to video. So hello guys, γεια σας παιδιά, με κανάλι Dennis Break και σήμερα παίζουμε στο Liveboat server. Με κανένα, πάλι alone είμαι. Ναι, το ξέρω, είμαι άχστος. Μπήκα σε ένα game και είναι έτοιμο να φύγουμε απευθείας. Ναι. Ναι, δεν έχω βρει κανένα chest, as you see. Α, βρήκα, ωραία. Επειδή δεν έχω φωτεινό. Oh yeah, GG, νίκησα ρε. Νίκησα. Τι νομίζεις, θα χάσω. Να κλάσω. Ομοιοκαταληξία. Τώρα βρήκα. Πάλι βρήκα τσέστερε, ενώ δεν ήθελα. Πάμε να τους σκοτώσουμε. Γκουμπί. Πρέπει του είχα πάρει καλό εκεί. Δεν... Lag. Help me. Hey, lag. Fuck off. Super troll is here. Λογικά θέλω να πάω σε εκείνο το σπίτι, όμως βλέπω μερικούς που βλέπουν εκεί. Που πάνε προς εκεί να πάνε. Γενικώς βλέπουν εκεί να πάνε. Αλλά τέλος πάντων πήγαν από εκεί, τι άλλο. Αφού εκεί είναι το καλύτερο place που έχει σίγουρα και έχει και καλά πράγματα. Νομίζω θα χάσω, ναι. Δηλαδή εκτός άμα σκοτώσω κάποιον που έχει καλό armor. Ναι, πήγε σαν αυτό εδώ μέσα. Αλλά it's pretty hard to do it. Yeah. Or him. Ωραία. Να δες το. Αλλάχου Ακμπάρ! Έχει χάξει ρε. Αχμέντ. Αχμέντ, άντε ρε Αχμέντ. Δες εδώ, 360! Ω, μάρα, τι έκανα! Ρε, γιατί σε μένα ο hacker!
Τον ακούω που τρέχει. Σου δίνω diamond. Νάγι! Πώς με βαράει! Είχε speed, δεν γίνεται να έχει καλύτερο τέτοιο από μένα. Let it go, let it go, not anymore, anymore. Δεν ξέρω να τραγουδάω, να τραγουδάω. Δεν κάνω record. What the fuck. Λογικά αποφάσισα να παίξω Skywars. Εντάξει, ναι. Παίζω Skywars τώρα. Επειδή είναι τα πιο... Έπαιζα με 3 hackers περίπου. Ναι. Και είναι πολυσπαστικό. Δηλαδή και το βλακιά είναι πως έχω... Τι ρε, τι ρε, νίγκε. Ω, νίγκε. Έχει έλιτρα και τον είδα που έχει έλιτρα. Και έχει και... έχω και εγώ έλιτρα. Να είμαι σε μια φάση νίκη έτσι. Έχω και το πύργο εκεί που έχει πολλά τσες, όμως θέλω να πάω για kills ρε φίλε. Τι καμπέρι, δεν με καμπέρις. Σαν το 10. Επίσης μπείτε στο σερβερ. Όπα! Ουί! Die. Oh yes a jerk, oh yeah a giant jerk, and you look like a Turkish man, yeah, like a jerk. Now this small level of madness. Wow! Ναι, wow! Ναι. Γιατί πρώτον δεν έχω ούτε καν... Ναι, το έχω. This is Sparta! GG! Μπου! Open Gangnam Style. Βαριέμαι. Ακριβώς πάνω στο chat. Ναι. Και αυτό θα πεθάνω. Ωραία, δεν πέθανα. Ναι, άνοιξε το chat. Έτσι, μπράβο. Τι τα θέλω τα seeds ρε παιδί μου εσύ. Άντε. Άκου εδώ seeds μου δίνει. Seeds. Ούτε στο άκουσμα δεν είναι. Seeds. Τι είναι αυτό ρε. Siege. Τι Siege ρε. Α, καλά. Χαζό παιδί. Όχι, έλιτρα τώρα. Έτσι είχαμε. Είχα έλιτρα πριν, δεν πέταξα μέσα. Ομιτζή. Δεν το ξέρω, είμαι χαζός. Lag. Fuck off. Μα γιατί με πάει πιο πέρα. Κόψε! Θα κόψει. Εντάξει, πέσε κάτω, επειδή δεν γίνεται αλλιώς. Το κλείνω. Είναι μόνο ένας. Άμα, εκτός άμα που να λέει, όμως άμα δεν νικήσω αυτό το game, ναι, μπήκε κι άλλος. Ναι ρε, και από πίσω μου, ένας γέρος κιόλας. Δες, πώς πας να σκοτώσεις κάποιον, δες. Πας έτσι γιολό. Μετά αφού λαγκάρει. Δεν θα σου λαγκάρει. Μα! What the fuck? What? Μα αυτό τι! Ναι, μετά από 100 ώρες που ξελαγκάρει. Δεν τον σκότωσε. Μαλάκα! Όλοι τι χέι και εσύ δες όλοι εδώ στην κόρσε βλακέρα. Άντε ρε, πάρει κανένας YouTube άλλος με γκόσκινα καλά.
Καλά, να μπούμε σε κανένα καλό παιχνίδι. Ωραία, καλό map. Γιατί πρέπει να είσαι πίσω μου? Θα πάρω γρήγορα ένα sword να πάω να σκοτώσω. Δεν με νοιάζει. No armor. Πάμε, no armor. Δεν έχω ούτε καν. Πώς ήρθες? Άντε φύγε μωρέ. Γύφτιζα. Δες δες. Παπ. Το είδατε. Πώς γίνεται. Άντε, επιτέλους. Τώρα δεν μου δίνει ούτε τόσο πολλά blocks. Είναι απλώς εδώ κάτω. Ναι. Τι δε, μη βρίζω. Θα μου πείτε αυτό γιατί δεν τα κάνεις planks. Δεν γίνεται, επειδή είναι full lag αυτό το server. Like, σε μια φάση και full rage quit θα είναι αυτό. Το βίντεο πόσα dislikes θα πάρω. 5.000 τον βλέπω από τον τώρα. Θα μου πεις που το ξέρεις. Τον βλέπω ρε. Τον βλέπω. Βλέπω ειδικά ένα dislike εκεί αφράτο. Τράβα κάνει dislike. Πλάκα κάνει like. Αλλιώς θα σκοτώσω. Parkour of the life. Ναι. Τώρα είναι τζάμπα εδώ. Fuck my life. GG. Τώρα πει πως δεν επιτρέπει το fly. What the fuck, έλιτρα είχα. Θα πεθάνω. Ωραία, so guys, έχει μείνει μόνο ένα άτομο και πάω προς τα εκείνον τώρα. Όχι, τον άκουσα. Νάτος. Τι θέλεις ρε. Πάμε, ένα bow shot. Ουί, νικήσαμε. Ουί. Ναι. Νικήσαμε. Yay! What the fudge? Fuck you. Oh. What? Now what? Oh. What the fuck? Sorry. Και επίσης, ναι, θα φτιάξω gaming κανάλι. Απλώς τώρα αυτό το βίντεο είναι για το κανονικό. Εντάξει, πάμε. Go, go! Go, go! Bye bye. Subscribe, like, share.